Ας το παραδεχτούμε. Η δημιουργία ενός ασφαλούς περιβάλλοντος εξερεύνησης του διαδικτύου για τα παιδιά σας μπορεί να φαίνεται περίπλοκη. Γι' αυτό το λόγο σκεφτόμαστε συνεχώς τρόπους για να αποκτήσετε τον έλεγχο όσων βλέπετε και δεν βλέπετε όταν πραγματοποιείτε αναζήτηση στον ιστό. Για παράδειγμα, η λειτουργία ασφαλούς αναζήτησης, η οποία σας επιτρέπει να φιλτράρετε σαφώς σεξουαλικό περιεχόμενο από τα αποτελέσματα των αναζητήσεων στον ιστό και στις εικόνες. Τώρα, όταν επιλέγετε τη ρύθμιση «Αυστηρό», μπορείτε να κλειδώσετε την ασφαλή αναζήτηση, καθιστώντας δυσκολότερη την αλλαγή των προτιμήσεών σας εν αγνία σας. Το κλείδωμα της ασφαλούς αναζήτησης είναι απλό και γρήγορο. Το μόνο που χρειάζεστε είναι ένα όνομα χρήστη και έναν κωδικό πρόσβασης Google. Πώς λειτουργεί? Στην αρχική σελίδα Google, κάντε κλικ στις ρυθμίσεις στην επάνω δεξιά γωνία. Μετακινηθείτε προς τα κάτω στην επιλογή «Φιλτράρισμα ασφαλούς αναζήτησης» και κάντε κλικ στην επιλογή «Κλείδωμα ασφαλούς αναζήτησης». Εάν δεν είστε ήδη συνδεδεμένοι με το λογαριασμό σας στο Google, θα πρέπει να συνδεθείτε τώρα. Θυμηθείτε, όταν κάνετε κλικ στην επιλογή «Κλείδωμα ασφαλούς αναζήτησης», επιλέγετε τη ρύθμιση «Αυστηρό». Οι περιστρεφόμενες κουκίδες σας ειδοποιούν ότι πραγματοποιείτε κλείδωμα της ασφαλούς αναζήτησης σε όλους τους τομείς του Google. Αυτό σημαίνει ότι ανεξάρτητα από τον ιστότοπο Google κάθε χώρας που χρησιμοποιείτε για την πραγματοποίηση αναζητήσεων, η ασφαλής αναζήτηση θα φιλτράρει τα αποτελέσματά σας. Εάν έχετε πολλαπλά προφίλ σε έναν υπολογιστή, θα χρειαστεί να κλειδώσετε την ασφαλή αναζήτηση σε κάθε προφίλ. Όταν ολοκληρωθεί το κλείδωμα της ασφαλούς αναζήτησης, θα δείτε τις έγχρωμες σφαίρες στην κορυφή της σελίδας αποτελεσμάτων αναζήτησης Google. Εάν δεν βλέπετε τις έγχρωμες σφαίρες, κάντε απλά κλικ στην επιλογή «Επαλήθευση» για να επαναλάβετε το κλείδωμα της ασφαλούς αναζήτησης. Θυμηθείτε, ακόμη και όταν η ασφαλής αναζήτηση είναι κλειδωμένη, δεν υπάρχει υποκατάστατο για την επίβλεψη ενηλίκου που θα προστατεύει τα παιδιά σας όταν βρίσκονται στο διαδίκτυο. Σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας.